Δύσκολο πια κανείς να κρατήσει ακόμη και το μέτρημα και μιλάμε για ανθρώπους που χάνονται κατά εκατοντάδες ημερησίως. Πέστε μας σας παρακαλώ, αυτό που συμβαίνει στην Ιταλία είναι αποτέλεσμα μιας λανθασμένης διαχείρισης ή είναι νομοτέλεια? Σας ρωτώ γιατί και εμείς που τα βλέπουμε από την Ελλάδα και έχουμε αρχίσει να έχουμε κρούσματα, τα βλέπουμε με τρόμο και με το φόβο ότι μπορεί να συμβούν και στη χώρα μας. Κύριε Λιμπεράκη, είναι συνδυασμός λαθεμένης αντιμετώπισης του πρώτου κρούσματος και ατυχούς, θα έλεγα, συμπτωσής του πρώτου κρούσματος, το οποίο συνέβη και σε νοσοκομείο, γεγονός που δημιούργησε διασπορά στο νοσοκομειακό περιβάλλον, δηλαδή σε πολλά άτομα και κυρίως σε ασθενείς που ήταν πιο ευάλωτοι στον ιό, και αυτό δημιούργησε μια εκρηκτική εστία διασποράς της νόσου στα αρχικά της στάδια. Εμείς στην Ελλάδα, αντίθετα, είχαμε την τύχη, αλλά και χάρη στα μέτρα που πήρε εγκαίρως η πολιτεία, να εντοπίσουμε τα δύο πρώτα κρούσματα, να μπορέσουμε να πάρουμε τα μέτρα απομόνωσης όσων είχαν έρθει σε επαφή μαζί τους και έτσι να περιορίσουμε την επιδημία στα σημερινά της δεδομένα, στη σημερινή της έκταση, που είναι σαφώς μικρότερη από την Ιταλία ή από την Ισπανία ή από το Ιράν ή από την Κίνα, δηλαδή χώρες που δεν πρόλαβαν να πάρουν εγκαίρως μέτρα, δεν πρόλαβαν να απομονώσουν εγκαίρως τα πρώτα κρούσματα. Ωστόσο, κύριε καθηγητά, αν μου επιτρέπετε, καθημερινά και εμείς εδώ έχουμε αύξηση των κρουσμάτων και από ό,τι επισημαίνουν όλοι οι ειδικοί, φαντάζομαι και εσείς συμφωνείτε, αυτήν την αύξηση θα συνεχίσουμε να τη βλέπουμε για κάποιον καιρό ακόμη. Θέλω να μας εξηγήσετε, αν μπορείτε, με όσο πιο απλό τρόπο γίνεται, γιατί είναι σημαντικό να συμμορφωθούμε στα μέτρα που εξαγγέλει το Υπουργείο Υγείας, στα μέτρα που επιβάλλουν οι αρχές. Γιατί είναι σημαντικό να προσέχουμε όλες τις κινήσεις μας, κατά μόνας εννοώ, η ατομική μας ευθύνη? Γιατί είναι η μόνη ασπίδα που διαθέτουμε απέναντι στην επιδημία. Οι ιώσεις και συγκεκριμένα η καινούργια αυτή ιώση του κορονοϊού, που δεν την ξέρουμε ακόμα καλά, δεν έχει θεραπεία. Άρα το μόνο μας μέτρο, η μόνη μας ασπίδα, είναι το να μπορούμε να ακολουθούμε με ευλάβεια, θα έλεγα, και με αυστηρότητα τα μέτρα που εξαγγέλει η πολιτεία κάθε φορά. Και μέχρι τώρα τα μέτρα έχουν αποδειχθεί αποτελεσματικά. Και έχουν αποδειχθεί αποτελεσματικά όχι μόνο γιατί πάρθηκαν εγκαίρως, αλλά και γιατί είναι σύμφωνα με τις οδηγίες που δίνει το Ευρωπαϊκό Κέντρο Πρόληψης και Ελέγχου των Νοσημάτων και ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας. Άρα αυτό που θα κρίνει την έκβαση της επιδημίας στη χώρα μας, γιατί σίγουρα θα έχουμε, όπως σωστά αναφέρατε, περισσότερα κρούσματα το επόμενο διάστημα, αλλά ο στόχος μας πρέπει να είναι αυτή η κορύφωση να μπορέσει να ολοκληρωθεί μέσα στις επόμενες λίγες εβδομάδες, δηλαδή μέσα στον Απρίλιο, να αρχίσει μετά να κάμπτεται η επιδημία για να μπορέσουμε να αποφύγουμε τα χειρότερα. Αυτό από τι θα εξαρτηθεί, κύριε Τούντα, δηλαδή αν η κορύφωση πράγματι θα έρθει μέσα στον Απρίλιο, όπως από ό,τι καταλαβαίνω την τοποθετείτε? Θα εξαρτηθεί από τη συμμόρφωση που θα δείξει ο κάθε Έλληνας πολίτης απέναντι στα μέτρα. Τα φαινόμενα που ζήσαμε τις προηγούμενες μέρες, δηλαδή τους καρναβαλιστές στην Πάτρα που αψήφισαν την απαγόρευση που εξήγηλε η πολιτεία, ή από τα ρεπορτάζ που είδαμε άτομα που είχαν συμπτώματα να κυκλοφορούν σε δημόσιους χώρους και να έρχονται σε επαφή με άλλα άτομα, αυτά τα φαινόμενα δεν πρέπει να επαναληφθούν. Πρέπει να καταλάβουμε ότι δεν βάζουμε μόνο σε κίνδυνο την υγεία τη δικιά μας, βάζουμε την υγεία της οικογένειάς μας σε κίνδυνο, την υγεία των φίλων μας, του περίγυρού μας και κυρίως κινδυνεύουμε να βάλουμε την χώρα σε τεράστιο κίνδυνο, γιατί καταλαβαίνετε ότι πέρα από τα προβλήματα υγείας, όσο παρατείνεται και όσο κορυφώνεται αυτή η επιδημία, έχουμε και τεράστιες οικονομικές και κοινωνικές επιπτώσεις. Ναι, βέβαια. Αυτό έχουμε αρχίσει πια να το εμπεδώνουμε. Να σταθούμε με τη βοήθειά σας λίγο και στα συμπτώματα. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας έδωσε στη δημοσιότητα, δεν είναι κάτι νέο, αλλά νομίζω ότι είναι ωραία κωδικοποιημένο και θα βοηθήσει και τους τηλεθεατές μας. Έδωσε στη δημοσιότητα έναν πίνακα, κύριε καθηγητά, με τα συμπτώματα και τις διαφορές των συμπτωμάτων. Ανάμεσα στον COVID-19, τον βλέπουν και οι τηλεθεατές μας στις οθόνες μας, στο κοινό κρυολόγημα και στη γρίπη. Θέλετε να τα πάρουμε ένα-ένα και να καταλάβουμε λίγο τις διαφορές? Πότε πρέπει να ανησυχεί κανείς? Ας πούμε, με τον πυρετό, τι ισχύει? Με τον πυρετό, ο κορονοϊός έχει συχνά πυρετό, δηλαδή είναι ένα από τα κλασικά συμπτώματα του κορονοϊού. Ενώ το κρυολόγημα είναι σπάνιο πυρετός, αλλά συχνά πυρετό έχουμε και στη γρίπη. Άρα ο πυρετός δεν μας διευκολύνει στο να διαφοροποιήσουμε την ίωση από τον κορονοϊό από μια κανονική γρίπη. Μάλιστα. Μετά έχουμε το θέμα της κούρασης. Η κούραση και αυτή δεν μας βοηθάει πολύ, γιατί κούραση έχουμε πάντα στις ιώσεις του αναπνευστικού. Βέβαια, στον κορονοϊό και στο κρυολόγημα δεν είναι συχνό φαινόμενο, ενώ στη γρίπη η κούραση είναι πολύ συχνό φαινόμενο. Αλλά και αυτό δεν αποτελεί διαφοροποιό στοιχείο. Στο βήχα τώρα.
Στον κορονοϊό έχουμε συχνά βήχα, γιατί είναι λίμωξη του αναπνευστικού. Στο κρυολόγημα είναι ήπιος ο βήχας, αλλά και εδώ επίσης βλέπουμε ξανά στη γρήπη να έχουμε συχνά τον ξηρό βήχα. Άρα και εδώ βλέπουμε κορονοϊός και γρήπη να έχουν το ίδιο σύμπτωμα του συχνού βήχα. Το φτέρνισμα τώρα, αυτό που έχει ενδιαφέρον είναι ότι στο κορονοϊό δεν έχουμε φτερνίσματα. Τουλάχιστον μέχρι τώρα όσα έχουμε διαπιστώσει, αλλά αυτά είναι πια τόσα πολλά τα περιστατικά που νομίζω ότι ισχύει σαν κανόνα. Είναι πάντως χρήσιμο και αυτό, κύριε Τούντα. Κάποιος που φτερνίζεται συχνά βεβαίως μπορεί ενθαρρυντικά να σκεφτεί ότι μάλλον δεν πρόκειται για COVID-19. Αυτό όπως ανέφερα είναι ενθαρρυντικό, το ότι υπάρχει αυτή η διαφοροποίηση. Όπως υπάρχει και στη γρήπη. Δεν έχουμε φτερνίσματα στη γρήπη, αλλά έχουμε στο κρυολόγημα, που είναι το πιο συχνό σύμπτωμα στο κρυολόγημα, το απλό κρυολόγημα είναι το φτέρνισμα. Μάλιστα. Τώρα, στους μυϊκούς πόνους πάλι και εδώ δεν μας διευκολύνει πολύ οι διαφοροποιήσεις, διότι στο κορονοϊό έχουμε μερικές φορές μυϊκούς πόνους, στο κρυολόγημα και στη γρήπη έχουμε συχνά. Αλλά ξέρετε, αυτή τα συμπτώματα κυρίως όταν δεν είναι από το αναπνευστικό, όπως είναι η μυϊκή πόνη, η κούραση, εξαρτάται πολύ και από την αντοχή του κάθε οργανισμού. Mm. Δηλαδή σε πόσο καλή φυσική κατάσταση είναι ο οργανισμός. Και γι' αυτό και λέμε ότι ένα από τα κλειδιά της αντιμετώπισης της επιδημίας είναι να είμαστε σε καλή φυσική κατάσταση, να τρεφόμαστε σωστά, να ενισχύουμε την άμυνα του οργανισμού και να αποφεύγουμε βλαβερές συνήθειες όπως το κάπνισμα ή οτιδήποτε άλλο εξασθενεί τον οργανισμό μας. Λοιπόν, μέχρι τώρα πάντως δεν έχουμε δει συμπτώματα που να μας βοηθούν έτσι με ασφάλεια να πούμε ότι εδώ κατά πάσα πιθανότητα πρόκειται για κορονοϊό. Για να δούμε και τα υπόλοιπα. Στο φτέρνισμα μόνο, που όταν έχουμε φτέρνισμα αυτό κάπως μας καθησυχάζει ότι δεν έχουμε την ίωση του κορονοϊού. Τώρα, στην καταρροή, και εδώ πάλι βλέπουμε ότι στο μεν κορονοϊό και στο κρυολόγημα είναι σπάνια, στη γρήπη είναι μερικές φορές. Γενικά βλέπουμε φτέρνισμα και καταρροή στο κορονοϊό να μην είναι πολύ χαρακτηριστικό σύμπτωμα. Άρα και αυτό το κρατάμε σε ό,τι αφορά την καταρροή. Τώρα, στο πονόλαιμο πάλι βλέπουμε ότι και στο κορονοϊό και στο κρυολόγημα και στη γρήπη υπάρχει πονόλαιμος. Πιο συχνά στο κρυολόγημα, λιγότερο συχνά στο κορονοϊό και στη γρήπη. Ούτε αυτό λοιπόν μας βοηθάει στη διαφοροδιαγνωστική. Στη διάρρεια τώρα, σπάνια έχουμε στον κορονοϊό, δεν έχουμε στο κρυολόγημα, μερικές φορές στη γρήπη, άρα θα λέγω ότι αυτό είναι ένα σύμπτωμα το οποίο δεν θα το συναντήσουμε συχνά σε καμία από τις τρεις περιπτώσεις. Και να δούμε και τα δύο τελευταία. Μερικές φορές έχουμε πονοκέφαλο στον κορονοϊό, στο κρυολόγημα σπάνια, στη γρήπη συχνά. Άρα όταν έχουμε έντονο πονοκέφαλο, όταν έχουμε καταρροή, όπως στέρνισμα και τα λοιπά, αυτά όλα μας βοηθάνε λίγο στο να διαφοροποιήσουμε την διάγνωσή μας. Και στις δυσκολίες στην αναπνοή τώρα, και αυτό έχει σημασία, διότι αυτό το σύμπτωμα το συναντάμε πιο συχνά στον κορονοϊό. Μάλιστα. Ενώ δεν το συναντάμε στο κρυολόγημα και στη γρήπη. Μπορεί να έχουμε βήχα στο κρυολόγημα και στη γρήπη, αλλά δεν έχουμε δυσκολία στην αναπνοή. Αυτό που λέμε δύσπνοια. Λοιπόν. Ενώ ο κορονοϊός μας κάνει συχνά δύσπνοια και αυτό αποτελεί ένα σύμπτωμα που πρέπει να το έχουμε υπόψη μας. Το κρατάμε λοιπόν και νομίζω ότι είναι μια χαρτογράφηση συμπτωμάτων που ίσως μας βοηθήσει κάπως πριν να αναγκαστούμε να φτάσουμε στο ιατρείο.